Γιατί? Γιατί είναι κάτι το οποίο θα το περάσουν και αυτοί. Δεν έχουν καταλάβει ότι όλοι θα το περάσουν. Απλώς εμείς είμαστε 10 με 15 μέρες. Αφήστε με λίγο να τελειώσω. Είμαστε 10 με 15 μέρες νωρίτερα από τα υπόλοιπα μέρη της Ελλάδος. Ίσως έχουμε μεγαλύτερη διασπορά, αλλά είναι αδιανόητο, επαναλαμβάνω, να ακούγονται κάποιες φωνές αυτοδιοικητικών ότι δεν πρέπει να έρθουν ή όχι. Το καταλαβαίνω ότι είναι σε δύσκολη θέση. Και επίσης, μόλις τώρα πληροφορήθηκα ότι από ένα χωριό από την περιοχή του Γράμμου, γνωστή γαλακτοβιομηχανία, σταμάτησε από σήμερα τις ειδοποιήσεις ότι δεν θα παίρνει το γάλα. Θέλω εδώ την παρέμβαση όλων των πολιτικών, ας πούμε, της Δυτικής Μακεδονίας και του Περιφερειάρχη. Δηλαδή, αν αυτό αληθεύει και γνωστή γαλακτοβιομηχανία των Ιωαννίνων δεν παίρνει το γάλα από αύριο από κτηνοτρόφους, καταλαβαίνετε ότι αυτό από μόνο του, αν δεν είναι το πλέον ρατσιστικό όσον αφορά απέναντι στους κτηνοτρόφους με τους οποίους συνεργάζεται η γνωστή γαλακτοβιομηχανία. Κύριε Σαββόπουλε, με επιτρέπετε, Βεβαίως. Μισή ώρα πέρασε από την παρέμβαση που είχε κάνει τότε ο κύριος Γιάννης και παρενέβησε και τι είπα, και δικαιωνόμαστε. Κύριε Καρυπίδη, καταλάβατε. Εμείς στην Καστοριά είμαστε, λειτουργούμε και ως κέντρο επιχειρήσεων, δηλαδή υποκαθιστούμε κάποιες αδυναμίες. Καταλάβατε, θέλω να το πω. Και πιστεύετε ότι αυτή τη στιγμή, δηλαδή την ώρα της συνεδρίας του Περιφερειακού Συμβουλίου, έχουμε πάνω από 50 φορές, δεν άκουσα και την τοποθέτηση του κύριου Γιάτσου. Μου το μεταφέρανε κάποιοι άλλοι. Δηλαδή δεν μπόρεσα να την ακούσω. Αν έκανε τέτοια δήλωση, κακώς την έκανε. Αλλά επαναλαμβάνω, δύο άτομα μόλις μου αναφέρανε ότι γνωστή γαλακτοβιομηχανία από τα Γιάννενα ενημέρωσε κτηνοτρόφους στην περιοχή εκεί του Γράμμου ότι από αύριο δεν θα παίρνει το γάλα του. Θα πρέπει πολύ. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Ολοκληρώστε, κύριε Σαββόπουλε, γιατί ο κύριος Πράσος δεν έχει ολοκληρώσει τοποθέτησή του. Τον διακόψαμε, κύριε Πράσο. Είναι σοβαρό όμως. Το καταλαβαίνω, ναι. Αλλά να κρατάμε λίγο μια σειρά, κύριε Πράσο, ολοκληρώστε και αν θέλετε να συμπληρώσετε κάτι οποιοδήποτε, παρακαλώ αμέσως μετά τον κύριο Πράσο. Κύριε Πράσο, εντάξει, παρακαλώ. Έλεγα...